Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, στο Diplomatic Front. Είμαι ο Νίκος Παπαδάτος και σήμερα έχω τη χαρά και την τιμή, την μεγάλη τιμή μπορώ να πω, να φιλοξενώ τον ομότιμο καθηγητή Οικονομικής Γεωγραφίας και Γεωπολιτικής Θεωρίας του Τμήματος Πολιτικών Επιστημών του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου του ΕΚΠΑ, τον κύριο Σχολής. της σχολής, τον κύριο Ιωάννη Μάζη. Κύριε καθηγητά, κύριε Μάζη, καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ θερμά για την τιμητική πρόσκληση να είστε εδώ μαζί μου σήμερα. Δική μου η χαρά και η τιμή, κύριε Παπαδάτου. Κύριε καθηγητά, τις τελευταίες ώρες θα ξεκινήσω, αν επιτρέπετε, από το ιρανικό ζήτημα, τον πόλεμο, το πρόβλημα αυτό, το οποίο φαίνεται ότι μας ταλανίζει και θα συνεχίσει να μας ταλανίζει από ό,τι φαίνεται. Ήθελα να σας πω ότι τις τελευταίες ώρες κυκλοφορούν φήμες και αναλύσεις κυρίως που υποστηρίζουν ότι ανεξάρτητα από το αν θα επιτευχθεί μια μόνιμη ή όχι συμφωνία για την επαναλειτουργία των στενών του Ορμούζ, οι ζημιές στις ενεργειακές υποδομές των χωρών του Συμβουλίου Συνεργασίας εκεί του κόλπου είναι τόσο εκτεταμένες, ώστε η πλήρης αποκατάστασή τους θα απαιτήσει μήνες ή ακόμη και χρόνια. Και σύμφωνα με τις ίδιες εκτιμήσεις έχουν πληγεί εγκαταστάσεις εξόρυξης, μονάδες υγροποιημένου φυσικού αερίου LNG, αγωγή, δηληστήρια, τερματική σταθμή εξαγωγής, λιμενικές εγκαταστάσεις, μονάδες ηλεκτροπαραγωγής και αφαλάτωσης, καθώς και κρίσιμες υποδομές αποθήκευσης και μεταφοράς. Και μάλιστα λέγεται ότι η αποκατάσταση αυτών των υποδομών εξαρτάται και σε μεγάλο βαθμό από τις αμερικανικές εταιρείες, εξειδικευμένο προσωπικό, ανταλλακτικά και τεχνογνωσία, ενώ η έλλειψη διαθέσιμων υλικών και ανταλλακτικών και η αποχώρηση πολλών τεχνικών ομάδων ενδέχεται να έχει ήδη δημιουργήσει πολλαπλά προβλήματα και να επιμηκύνει περαιτέρω τον χρόνο επαναφοράς της παραγωγής. Μάλιστα, σε ορισμένες εγκαταστάσεις όπως το συγκρότημα LNG του Ras Laffan στο Κατάρ, εκτιμάται ότι θα χρειαστούν αρκετά χρόνια για να επανέλθουν σε πλήρη λειτουργία. Με άλλα λόγια, η στρατηγική των ΗΠΑ με αυτά που σας λέω είναι συνεκτική? Υπάρχει περίπτωση να ανοίξουν πάλι τα στενά του όρμους? Πού βρισκόμαστε? Τι συμβαίνει εδώ? Κύριε Παπαδάτου, ακούστε. Όλα αυτά, όπως καταλαβαίνετε, είναι πληροφορίες οι οποίες βγαίνουν από διάφορες πηγές, οι οποίες όμως δεν έχουν επιβεβαιωθεί από τα ίδια τα κράτη. Μμμ. Θα μου πείτε, θα μπορούσε κάλλιστα ένα έκαστο εξ αυτών των κρατών να μην επιβεβαιώνει, για να μην σπείρει πανικό αφενός, για να μην δηλώσει αδυναμία αφετέρου, για να μην δημιουργήσει ζητήματα ηθικού στο στρατόπεδο των συμμάχων εναντίον του Ιράν, και βεβαίως θα μπορούσα και αυτό να το δεχτώ. Αλλά να συζητήσουμε με όλη αυτή την επιχειρηματολογία τη στιγμή που δεν μπορούμε να την επιβεβαιώσουμε, το κρίνω λιγάκι βιαστικό. Εκείνο που θα έλεγα είναι ότι σίγουρα υπάρχουν ζητήματα, γιατί το Ιράν εξαπέστειλε σημαντικές ποσότητες βαλιστικών πυράβλων προς όλες αυτές τις χώρες. Κάποιες από αυτές είναι φυσικό να βρουν το στόχο τους, οπότε κάποιες υποδομές σίγουρα έχουν πληγεί. Εκείνο όμως το οποίο με ρωτάτε, δηλαδή το αν αυτή η πολιτική είναι συνεκτική ή όχι, θα πω ότι ήταν μια πολιτική η οποία δεν σχεδιάστηκε σωστά. Και δεν σχεδιάστηκε σωστά γιατί, μεταξύ μας, να μην κοροϊδευόμαστε, το ζήτημα, κύριε Παπαδάτο, ήταν η αλλαγή καθεστώτος στο Ιράν. Ουδής ήθελε να το ομολογήσει ευθέως, όλοι το έλεγαν πλαγίως ως μια παράπλευρη απώλεια του Ιράν, αλλά κανείς δεν είπε ευθέως ότι κοιτάξτε, εμείς θέλουμε να αλλάξουμε το καθεστώς στο Ιράν. Το λέγανε οι τριγύρω, το λέγανε οι παρατρεχάμενοι, το λέγανε όλοι αυτοί οι οποίοι ξέρανε, αλλά δεν μπορούσαν επισήμως να εκπροσωπήσουν την Ουάσιγκτον. Θα μου πείτε, αυτό το πράγμα για την έναρξη αυτού του πολέμου έκανε τη δουλειά του. Ναι, αλλά εάν δεχτούμε ότι αυτός ήταν ο κεντρικός στόχος και δευτερευόντως τα πυρηνικά του Ιράν, τα οποία ήταν ο επίσημος λόγος της επιθέσεως, έτσι, και που δεν τον αμφισβητώ καθόλου, για το Ιράν, για το Ισραήλ, η κατοχή
πυρηνικού υλικού, το οποίο μπορεί να μετατρέψει σε πυρηνική δύναμη το Ιράν, είναι υπαρξιακός κίνδυνος. Αυτό δεν το συζητώ, έτσι είναι. Αλλά εκείνο το οποίο έμπαινε σε θέμα τακτικής στρατηγικής ήταν η αλλαγή καθεστώτος. Και εκεί πάνω, κύριε Παπαδάτο, έγινε για μένα ένα μεγάλο σφάλμα. Από την πλευρά της Δύσεως. Ποια Δύσης, θα μου πείτε. Η Ευρώπη απεμακρύνθη, το ΝΑΤΟ απεμακρύνθη, θα εξηγήσουμε τους λόγους, και έμεινε ουσιαστικά να φέρει το βάρος αυτής της επιθέσεως το Ισραήλ με τις Ηνωμένες Πολιτείες και να υφίστανται παράπλευρες απώλειες οι πετρομοναρχίες του κόλπου. Αυτή ήταν η πραγματικότητα. Αυτά όλα πρέπει να εξηγηθούν. Και να εξηγήσουμε επίσης και ποιο ήταν το λάθος και γιατί. Αν λοιπόν, επιστρέφοντας στην αρχική μας επιχειρηματολογία, ο βασικός στόχος ήταν το regime change, έπρεπε αυτό να επιτευχθεί με ένα και μοναδικό τρόπο. Ποιος ήταν αυτός? Εκ των ένδων εξέγερσης. Ποιος μπορούσε να την κάνει αυτή την εξέγερση? Συγκεκριμένες εθνικές μειονότητες, οι οποίες ευρίσκοντο υποκαθεστώς discrimination, υποκαθεστώς διώξεως, υποκαθεστώς διακρίσεων εις βάρος τους κτλ. Στο έδαφος του Ιράν. Ποιες ήταν αυτές? Κυρίως και πρωτίστως οι Κούρδοι. Εάν ριζοσπαστικοποιούνται οι Κούρδοι και οργανώνονται όπως μπορούσαν να οργανωθούν, άλλωστε εκεί πέρα έχει μια τεράστια εμπειρία το Ισραήλ και θα μπορούσε κάλλιστα να λειτουργήσει, το έχει αποδείξει, ως οργανωτικός παράγων σε μια τέτοια εσωτερική εξέγερση. Εάν λοιπόν αυτό επετύχανε, τότε θα είχαμε τελείως διαφορετική εξέλιξη στο μέτωπο. Εδώ λοιπόν παρενέβη δική μου η εκτίμηση και η, αν θέλετε, αξιολόγηση, παρενέβη το μοιραίο πρόσωπο για τη διοίκηση Τραμπ, τον οποίον, ο οποίος έχει όνομα και επώνυμο και κυρίως έχει μια πολύ ισχυρή θέση. Είναι ο Περιφερειάρχης των Ηνωμένων Πολιτειών στη Μέση Ανατολή. Είναι ο πρέσβης στην Άγκυρα, κύριος Τόμας Μπάρακ, ο Αμερικανός πρέσβης. Εξηγήστε μας λίγο τι συνέβη με αυτό το παρασκήνιο. Αυτό λοιπόν για μένα ήταν πολύ βασικό. Πρώτον, λόγω των πολύ στενών, θα περιοριστώ σε αυτή την έκφραση, σχέσεων του με την Τουρκία, αφενός, και αφετέρου, λόγω της απειρίας του της διπλωματικής. Μην ξεχνάμε ότι ο κύριος αυτός είναι επιχειρηματίας, είναι developer, και πολύ στενός φίλος του Τραμπ, πάρα πολύ στενός, χέρι της εμπιστοσύνης του, κυρίως από την συνεργασία του στον επιχειρηματικό χώρο. Με μία διαφορά, ότι το γεγονός ότι είσαι καλός επιχειρηματίας ή άριστος επιχειρηματίας δεν σημαίνει ότι είσαι και καλός διπλωμάτης και ότι μπορείς να καταλάβεις με μερικές πολύ λεπτές ισορροπίες οι οποίες χαρακτηρίζουν τη διπλωματική διαδικασία. Και όταν η διπλωματική διαδικασία υπησέρχεται και σε τομείς υπονόμευσης ή υποκίνησης εσωτερικής εξέγερσης, εδώ χρειάζονται πολύ περισσότερες ικανότητες και γνώσεις, όπως γνώσεις λειτουργίας μυστικών υπηρεσιών, μυστικών μηχανισμών, συγκεκαλυμμένων ενεργειών και ούτω καθεξής. Λοιπόν, ένας εργολάβος, για να το πω απλά, δεν μπορεί να τα ξέρει αυτά. Όσο ευφυής κι αν είναι, όσο κι αν έχει εμπλακεί στις περιμέτρους ή στους εξωτερικούς φλοιούς της πολιτικής. Εκεί λοιπόν ο κύριος Μπάρακ συνεβούλευσε τον κύριο Τραμπ για να μην ενοχληθεί η Τουρκία, να μην φοβηθεί η Τουρκία μία αλυσιδωτή κουρδική αντίδραση η οποία θα κατέληγε στα εδάφη της. Και αυτό το γιατί όπως καταλαβαίνετε μία έκρηξη ενόπλων της τάξης των 7 εκατομμυρίων ανθρώπων στο έδαφος του Ιράν που γειτνιάζει με την Τουρκία, το Ιράκ και τη Συρία θα μπορούσε να προκαλέσει μια τέτοια αλυσιδωτή αντίδραση. Εγώ δεν το συμμερίζομαι αυτό. Γιατί οι Κούρδοι θα λειτουργούσαν τόσο
όσο τους έλεγαν αυτοί οι οποίοι τους εξόπλιζαν, τους οργάνωναν και τους έδιναν στόχους. Αλλά ο κύριος Μπάρακ προφανώς θεώρησε ότι αυτή η αλυσιδωτή αντίδραση είναι κάτι δεδομένο. Επίσης, και αν δεν το θεώρησε ο ίδιος, του το υπέβαλαν από το Λευκό Παλάτι. Ο κύριος Ερντογάν, ο κύριος Φιντάν και οι λοιποί του περιγύρου του κύριου Ερντογάν. Έτσι λοιπόν τι έκανε? Έπεισε τον κύριο Τραμπ να περιμαζέψει, να το πω ευγενικά, να απομακρύνει, να το πω ευγενικότερα, τους Κούρδους της Βόρειας και Βορειοανατολικής Συρίας, οι οποίοι ήταν και οι βασικοί σύμμαχοι των Αμερικανών εναντίον της Αλ-Κάιντα και οι οποίοι στην περιοχή της Ροζάβα κρατούσαν μεγάλα στρατόπεδα μέσα στα οποία είχαν περιορισμένους περί τους 10.000 μαζί με τις οικογένειές τους δηλαδή, περί τους 10.000 μαχητές, πρώην μαχητές της Αλ-Κάιντα, έτσι, να τους απομακρύνει, τα στρατόπεδα αυτά να ανοίξουν, οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι είναι ριζοσπάστες, σουνίτες, χανμπαλιστές, σαλαφιστές μουσουλμάνοι, να ενωθούν με την υπόλοιπη σπήρα η οποία κυβερνά αυτή τη στιγμή τη Συρία και χέρι της ονομασίας de facto κυβέρνησης της Συρίας, και ο κύριος Αλ Γκολάνι, ο οποίος ήταν καταζητούμενος με 10 εκατομμύρια δολάρια ως γνωστός τρομοκράτης και αποκεφαλιστής, να μεταμφιεστεί με κουστούμι Αρμάνι, γραβάτα Τρουσάρντι, τριμαρισμένο μουσι και να περιφέρεται στις αυλές των ευρωπαϊκών κρατών και των Ηνωμένων Πολιτειών και να χαίρει βαθυτά της εκτιμήσεως και σεβασμού. Ενώθησαν λοιπόν όλοι αυτοί. Για ποιο λόγο, θα μου πείτε? Αγάπησε ξαφνικά η Δύση το σαλαφιστικό χανμπαλικό Ισλάμ? Όχι. Η Δύση όμως έχει αποδείξει ιστορικός, κύριε Παπαδάτο, ότι έχει χρησιμοποιήσει το Ισλάμ για να αναχαιτήσει καταρχάς το Κομμουνιστικό Κόμμα Αιγύπτου, ένας αστερίσκος, θα επανέλθω. Ξέρετε, το 1928 στην Ισμαηλία της Αιγύπτου δημιουργήθηκε η οργάνωση Al-Ikhwan al-Muslimun, η οργάνωση των αδερφών μουσουλμάνων. Αυτή η οργάνωση είναι η μήτρα του διεθνούς Ισλαμιστικού κινήματος. Όποιο παρακλάδι Ισλαμιστικού κινήματος ξέρετε ή δεν ξέρετε, προέρχεται από τη μήτρα της Al-Ikhwan. Αυτό έχω γράψει γι' αυτό, έχω δημοσιεύσει γι' αυτό, έχω αναλύσει τα σχετικά. Γιατί? Εκεί λοιπόν δημιουργήθηκε από τις Βρετανικές μυστικές υπηρεσίες η Al-Ikhwan. Γι' αυτό έχει γράψει ο τότε διοικητής των Αιγυπτιακών μυστικών υπηρεσιών, ο κύριος Σάμι Σάραφ, ο Μακαρίτης ο Σάμι Σάραφ, καταθέτοντας τις γνώσεις του και τις πληροφορίες του σχετικά με το ποιος δημιούργησε τη μήτρα του Διεθνούς Ισλαμιστικού Κινήματος, η MI6. Και γιατί? Διότι εκείνη την εποχή ανεπτύσσεται ολοταχώς στην Αίγυπτο το Κομμουνιστικό Κόμμα Αιγύπτου υπό έναν Εβραιοαιγύπτιο αγωνιστή, ακτιβιστή, τον Ανρί Κουριέλ, και καταλαβαίνετε ότι δημιουργεί το ένα κομμουνιστικό κίνημα το οποίο το προσδεδεμένο στο άρμα της τότε Σοβιετικής Ενώσεως. Έλα όμως που οι Βρετανοί είχαν την εταιρεία της Διόρυγος του Σουέζ στην Ισμαηλία και η εταιρεία της Διόρυγος του Σουέζ ήταν η κλής των μυστικών της Μέσης Ανατολής και των οικονομικών της Μέσης Ανατολής, έτσι, γιατί η διόρυξη του Σουέζ είναι ένα από τα σημαντικότερα σημεία διελεύσεως, σημεία πνιγμού του διεθνούς εμπορευματικού ενεργειακού ρεύματος. Οι Βρετανοί τι θέλησαν? Να φτιάξουν ένα αντίστοιχο λαϊκό κίνημα, γιατί το Κομμουνιστικό Κόμμα ήταν λαϊκό κίνημα. Η σοσιαλδημοκρατία του ΟΑΦΤ, του Αιγυπτιακού ΟΑΦΤ, δεν μπορούσε να
συνεπάρει το λαό. Οπότε τι κάνανε. Σκεφτήκαν ότι το καλύτερο που έχουν να κάνουν και το πιο λαϊκό μέσο που μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν ήταν η θρησκεία. Πήραν λοιπόν έναν παλιό μουσουλμάνο και μάλιστα μέτοχο της σουφικής παιδείας, τον Χάσαν Αλμπάνα, τον χρηματοδότησαν, τον εξόπλισαν και με αυτόν τον τρόπο δημιούργησαν τη μουσουλμανική αδερφότητα. Αν είναι δυνατόν. Και από αυτή τη μουσουλμανική αδερφότητα υποφέρουμε μέχρι σήμερα. Οι δυτικοί λοιπόν Το τι κάνανε. συσχετίζεται και με τον κύριο Ερντογάν, κύριε καθηγητά, νομίζω, έτσι Μα δεν είναι? σαφέστατα, σαφέστατα. Τι κάνανε λοιπόν, κάνω μια σύντομη ιστορική αναγωγή για Ναι, να ναι, όχι απλά για τους τηλεθεατές μας για να το καταλάβουν. Ναι, γιατί πάντα η Δύση από εκείνο το σημείο και μετά θεωρούσε πολύ πρόσφορο εργαλείο εναντίον του κομμουνιστικού κινήματος και βεβαίως και της Σοβιετικής Ενώσεως, από όπου οργανώνονταν και εκπορεύονταν το κομμουνιστικό κίνημα και στην Ευρώπη και στη Μέση Ανατολή, να χρησιμοποιούν το Ισλάμ. Το ίδιο δεν κάνανε, κύριε Παπαδάτο, στο Ιράν. Το ίδιο δεν κάνανε με το Μοσαντέκ στο Ιράν. Η MI6 δεν ήταν εκείνη η οποία δημιούργησε την επιχείρηση ΕΑΣ, Ajax Project λεγότανε, για να μπορέσει να ρίξει το Μοσαντέκ και να επαναφέρει το Σάχη, γιατί ο Μοσαντέκ, ο οποίος είχε ένα μικρό εθνικιστικό κόμμα, αλλά συνεργάζεται και με τους κομμουνιστές για να κρατηθεί στην εξουσία, εθνικοποίησε τις βρετανικές εταιρείες ενέργειας στο Ιράν, οι Για οποίες μη- απομυζούσαν όλες τις πλουτοπαραγωγικές ενεργειακές πηγές της χώρας. Λοιπόν, τι κάνανε τότε? Αν διαβάσετε το EAS Project, θα δείτε ότι καταρχάς βάλαν στο παιχνίδι τη CIA, η οποία επαρεσύρθη. Και με έδρα, προσέξτε, Λευκοσία Κύπρος, δεύτερη έδρα Βηρητός Λίβανος, τρίτη έδρα Τεχεράνη, τι κάνανε? Βάζανε υπόκοσμο να επιτίθεται εναντίον εμπόρων και τεμενών, να χτυπάει, να σκοτώνει, να σπάζει, να καταστρέφει, και μετά αυτός ο υπόκοσμος να πετάει φέι βολάν στους χώρους των εγκλημάτων του με συνθήματα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ιράν, του τον ΤΕΧ. Προς Το επίρρωση όσον πρώτο... λέτε, ένα πράγμα, συγγνώμη σας διακόπτω, ο Chris Woodhouse συμμετείχε στο σχέδιο Έαντας. Βέβαια, μπράβο, σας Ήταν χαίρομαι. επικεφαλής της MI6 και στην Ελλάδα, ενώ είχε τον τίτλο του πρώτου γραμματέα της Βρετανικής Πρεσβείας. Αυτά τα λέω για τον κόσμο, γιατί εδώ νομίζουμε ότι ήταν μόνο επικεφαλής του SOE. Δεν είναι έτσι. Έτσι. Ήταν επικεφαλής της MI6 και μετά συμμετείχε με μετάθεση, ας το πούμε έτσι, μεταφορά του εκεί. Συνεχίστε, απλά ήθελα να το προσθέσω, γιατί αφορά και την Όχι, ελληνική τρόπον την άν ιστορία, ας πολύ καλά πούμε. κάνετε, συνδέετε τις καταστάσεις. Εδώ όμως τι έγινε? Έγινε ένα μεγάλο λάθος. Ένας από τους σοβαρότερους πολιτικούς που πέρασαν ποτέ από τη Βρετανία ήταν και ο Sir Winston Churchill, ο οποίος τι μας είπε? Μέσα στην διάθεση του χιούμορ του, που τον χαρακτήριζε, «You can only rent a Muslim, you cannot buy him». Μμμ. Και αυτό δεν του έδωσαν σημασία. Νόμισαν ότι τους μουσουλμάνους μπορούσαν να τους εργαλειοποιήσουν. Το έχουν καταλάβει οι Μέγα Αμερικανοί, κύριε λάθος. Μάζη, αυτό. Το έχουν καταλάβει στο Ιράν αυτό. Στο Ιράν το έχουν καταλάβει πάρα πολύ καλά, αλλά εκεί τους βοηθάει και το ολοκληρωτικό καθεστώς. Εκεί η οποιαδήποτε φωνή καταπνίγεται δια της οριστικής μεθόδου, βιολογικής εξαλείψεως. Και αυτό πρέπει να το λάβει υπόψη η Δύσης και ιδιαίτερα οι Ηνωμένες Πολιτείες. Γιατί? Διότι είναι διαφορετική η δομή και οι εσωτερικές αντανακλάσεις ενός γεγονότος καταστολής σε ένα ολοκληρωτικό καθεστώς και τελείως διαφορετική σε ένα δημοκρατικό καθεστώς. Στο δημοκρατικό καθεστώς, όταν ένας αστυνομικός χτυπήσει έναν έγχρωμο, έναν Αφροαμερικανό, θα καούν 3 πολιτείες. Στο Ιράν μπορούμε να σκοτώσουμε και 30 και 40 χιλιάδες διαδηλωτές, έτσι, με την Μπασίτς, χωρίς να ανοίξει ρουθούνη. Αυτά πρέπει να τα καταλαβαίνει η Δύση πριν ξεκινήσει τέτοιου είδους περιπέτειες. Απόδειξη. Ποιες είναι οι πληροφορίες που έχουμε από το Ιράν για το τι συμβαίνει στο εσωτερικό του?
Τι θέλετε να πιστέψω, ότι όλα είναι μέλι γάλα στο Ιράν αυτή τη στιγμή? Όχι βέβαια, όχι βέβαια. Λοιπόν, το ένα λοιπόν ολοκληρωτικό καθεστώς προστατεύεται, περιχαρακώνεται, αποκόπτει κάθε πηγή πληροφόρησης. Τα δημοκρατικά καθεστώτα δεν μπορούν να το κάνουν αυτό. Όταν λοιπόν αναλαμβάνεις μια επιχείρηση, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κοιτάξεις είναι τον τομέα προπαγάνδα. Πώς μπορείς να την περάσεις στη διεθνή κοινότητα αυτή την επιχείρηση? Και αν είσαι δημοκρατικό καθεστώς, έχεις πολύ πολύπλοκες διαδικασίες. Πρώτα για να πείσεις την διεθνή κοινότητα ότι είσαι με την πλευρά του δικαίου, και δεύτερον να μπορέσεις να πείσεις και τον ίδιο στο λαό ότι είσαι με την πλευρά του δικαίου. Και ύστερα να φροντίσεις να πείσεις τα πληττόμενα οικονομικά συμφέροντα του ιδίου σου του λαού ότι, ξέρετε, μην ανησυχείτε, δεν θα πάθετε τίποτα. Και στα τρία έχει αποτύχει ο κύριος Τραμπ. Και στα τρία. Συνεπώς, οι Δυτικοί χρησιμοποίησαν πάλι το Ισλάμ στο Αφγανιστάν. Ποιο ήταν εναντίον της Σοβιετικής Ένωσης. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Σε αυτούς που μοίραζαν Στίνγκερ, μάλιστα ήταν ο κύριος, επειδή τα ξέρετε εσείς αυτά, ήταν άλλο λουλούδι παιδί, ο κύριος Τζον Αβρακότος, ο άνθρωπος ο οποίος μοίραζε τα Stingers τότε εκπροσωπώντας τη CIA στο Αφγανιστάν ή στους Μουτζαχεντίν, και μόλις τελείωσε με την διανομή των Stingers ήρθε στην Ελλάδα για να πείσει τον Ιωαννίδη, έτσι, να κάνει το πραξικόπημα στην Κύπρο και να σκοτώσει το Μακάριο. Το καυχήθηκε δε ο ίδιος. Εν πάση περιπτώσει, αυτά τα παλικάρια λοιπόν τι κάνανε? Τότε χρηματοδοτούσαν τους Μουτζαχεντίν, τους εξόπλιζαν για να τους στρέψουν εναντίον της Σοβιετικής Ενώσεως. Τα κατάφεραν. Πού βρίσκεται τώρα το Αφγανιστάν? Επίσης, δεν τους χρησιμοποίησαν μόνο εκεί, τους χρησιμοποίησαν στην Κεντρική Ασία, τους χρησιμοποίησαν εναντίον του τότε καθεστώτος της Ρωσικής Ομοσπονδίας, τους χρησιμοποίησαν στα Βαλκάνια, δεν άφησαν και χώρο να μην τους χρησιμοποιήσουν, και πάντα με ένα κοινό στόχο. Πώς θα χρησιμοποιήσουν το Ισλάμ? Πότε εναντίον των κακών κομμουνιστών, ένα, πότε, και δεύτερον, πότε εναντίον των κακών απίστων χριστιανών, πάλι της Ρωσίας δηλαδή. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε ότι αυτά είναι λάθη τα οποία πληρώνονται. Και κάποια στιγμή, όταν αποφασίσουμε αυτά τα λάθη να τα επανορθώσουμε, θα πρέπει να ψάξουμε άλλες μεθόδους. Όχι αυτές οι οποίες επελέγησαν αυτή τη φορά. Και όχι με αυτόν τον τρόπο. Μου λέτε για τον κύριο Ερντογάν. Ο κύριος Ερντογάν χαιρετάει έτσι, αν το έχετε προσέξει. Αυτό το σύμβολο λέγεται ραμπιά στα αραβικά και σημαίνει 4. Τι είναι αυτό το 4? Καταρχάς είναι το σύμβολο των αδερφών μουσουλμάνων. Ο χαιρετισμός των αδερφών μουσουλμάνων. Και είναι Νάσερ Σαντάτ Μουμπάρακ Μόρσι. Είναι ο 4ος Αιγύπτιος πρόεδρος. Και τι το ιδιαίτερο έχει ο 4ος Αιγύπτιος πρόεδρος? Μα ήταν το νούμερο 2 των αδερφών μουσουλμάνων, το οποίο επιτέλους στην ιστορία της αδερφότητος έγινε πρόεδρος του στρατηγικού κλειδολίθου της Μέσης Ανατολής και κατόχου και ελεγκτού του Σουέζ της Αιγύπτου. Οπότε οι αδερφοί μουσουλμάνοι πλέον τον μετέτρεψαν σε χαιρετισμό τον Μόρση και κάνουν αυτό. Το λυγισμένο δάχτυλο θα είναι ο επόμενος. Και όταν το λυγισμένο δάχτυλο μαζί με το χαιρετισμό τον κάνει ο Ερντογάν, μας λέει ρητός, εγώ θα είμαι ο 5ος. Εγώ θα είμαι ο επόμενος μεγάλος χαλίφης των αδελφών μουσουλμάνων, δηλαδή του απανταχού Ισλάμ. Και εδώ να τονίσω κάτι, κύριε Παπαδάτο. Το Ισλάμ δεν δέχεται εθνικά κράτη. Το Ισλάμ έχει ένα διεθνές κράτος, την Όμμα των πιστών, δηλαδή την διεθνή κοινότητα των πιστών. Πρώτα είσαι μουσουλμάνος και μετά οτιδήποτε άλλο. Αυτό είναι το θρησκευτικό, πιστεύω, η θρησκευτική βάση. Αυτά τα ξέρει ο κύριος Ερντογάν ως
παλιός μαθητής του κυρίου Γκιουλέν. Δεν ξέρω, το ξέρει το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδος όμως. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Πιστέψτε με, τους τα έχω πει κατά καιρούς, όχι τώρα πια, γιατί τώρα πια είμαι persona non grata, αλλά κάποτε που περνούσα απ' έξω, με φωνάζανε και μέσα, έτσι, και καταλαβαίνανε 5 πράγματα, γι' αυτό δεν τα κάνανε αυτά που κάνουν σήμερα. Λοιπόν, τα ξέρουν, κύριε Παπαδάτο, τα ξέρουν, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω σε ποιες μεταφυσικές δυνάμεις ελπίζουν για να μπορέσουν να αντιστρέψουν την κατάσταση, η οποία έρχεται στην Ελλάδα, έρχεται στην Κύπρο, και δεν θέλουν να τη δουν, δεν θέλουν να την αντιμετωπίσουν, δεν θέλουν να τη συζητήσουν. Γιατί έχουμε, λέει, ήρεμα νερά. Χαμός έγινε με τα κατασκοπευτικά drones και τα F-16 τα οποία κάναν τις παραβιάσεις. Χθες έγραψα 2 τεράστια κείμενα μόλις εξεδόθη αυτό το κατάπτυστο και γελίο και φεδρό κείμενο της διακήρυξης των Αθηνών στην εστία της Κυριακής. 2 μεγάλα κείμενα. Ναι. Βγήκαν σωστά. Τότε δεν τολμούσε κανένας να γράψει κάτι εναντίον. Γιατί θα ετίθετο εις το πυρ του εξώτερου, στη γέαινα του πυρός. Παληθευόμαστε. Επιτρέψτε μου να ρωτήσω κάτι. Θέλω να ρωτήσω για το Ουκρανικό, αλλά η ροή της συζήτησης με πηγαίνει σε ένα άλλο ερώτημα πριν φτάσω στο Ουκρανικό. Παρακαλώ, παρακαλώ. Έγινε η σύνοδος του ΝΑΤΟ προσφάτως Ναι. στην Κωνσταντινούπολη, στην Τουρκία, και ξαναρώτησα και τον κύριο Αϊφαντή και βοηθήστε με να καταλάβω κι εγώ, γιατί αρχίζω πραγματικά και μπερδεύομαι με την στρατηγική, αν είναι στρατηγική αυτό που η Αθήνα εκφράζει τις τελευταίες μέρες. Φαίνεται ότι οι κινήσεις μας οδηγούν τον κύριο Ερντογάν να μετατρέπει την ixονική διπλωματία του κυρίου Κίσιντζερ στα Βαλκάνια και στην περιοχή μας. Δηλαδή έχει μετατραπεί στον προνομιακό συνομιλητή και της Ρωσίας και των Ηνωμένων Πολιτειών, αποκλείοντας πλήρως την Ελλάδα και διαλύοντας ακόμα και την εξωτερική πολιτική προσπάθεια ο κύριος Καραμανλής κάποτε να κάνει και τον μέμφονταν. Και δεν το θέτω εδώ κομματικά. Το θέτω εδώ από την πλευρά της ενεργειακής επάρκειας της Ευρώπης, που δεν υπάρχει. Η Γερμανία σήμερα πληρώνει 5 φορές παραπάνω, διορθώστε με να κάνω λάθος, την ενέργεια, και οι ρωσικοί υδρογονάνθρακες έρχονται. Μάλιστα, οι Έλληνες εφοπλιστές κούνησαν και το αυτί ορισμένων εδώ στην ελληνική κυβέρνηση, που τόλμησαν να αποπειραθούν να σκεφτούν ότι θα μπορούσαν να ψηφίσουν όχι για άλλη μια φορά, γιατί αυτό θα έθετε και σε κίνδυνο τα δικά τους οικονομικά συμφέροντα. Εγώ το χαιρετίζω αυτό. Ανεξάρτητα αν κάποιοι λένε ότι είναι λάθος, δεν είναι λάθος, γιατί ξέρετε, καλύτερα να έχεις καλές business, να το πω έτσι, παρά να έχεις παντού αίμα και πόλεμο. Αυτή είναι η δική μου αντίληψη. Θέλω να μου πείτε λοιπόν, και εγώ συμφωνώ μαζί σας. Μήπως όμως τελικά ενισχύεται με αυτή την εξωτερική πολιτική μόνο ο κύριος Ερντογάν και η Τουρκία, και η Ελλάδα βρίσκεται πλήρως απομονωμένη? Αυτό θέλω να ρωτήσω. Η Ελλάδα προσπαθεί να δημιουργήσει διπλωματικές γέφυρες και συνδέσεις, αλλά τι συμβαίνει? Δεν μπορεί να τις υποστηρίξει πιστικά, κύριε Παπαδάτο. Δεν μπορεί να χάνουμε την Αίγυπτο αυτή τη στιγμή, η οποία ή το ούρμπι ετόρμπι δηλώσασα ότι η Ελλάδα και ξέρω ψωμί, και αυτή τη στιγμή η Αίγυπτος να κάνει στρατιωτικές ασκήσεις με την Τουρκία. Δεν είναι δυνατόν να παραχωρούμε χαριστικά εδάφη, υποθαλάσσια εδάφη, στην Αίγυπτο για μερική οριοθέτηση Ελλάδος-Αιγύπτου, και μετά από όλα αυτά να μην ζητάμε αυτή η μερική οριοθέτηση να καλύπτει και το Καστελόριζο, δηλαδή μέχρι τον 32ο. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή πάντα η Ελλάς να δίνει την εντύπωση του ασθενούς, πάντα η Ελλάς να δίνει την εντύπωση του υποχωρητικού, σε βαθμό που και οι σύμμαχοί της, αυτοί που την πιστεύουν ότι είναι όντως μια δημοκρατική χώρα, όντως μια ασφαλής χώρα, όντως μια χώρα η οποία έχει έναν νομικό πολιτισμό, έναν πολιτικό πολιτισμό με τον οποίο οι ίδιοι αισθάνονται σίγουροι και ασφαλείς, να υπονομεύει τον εαυτό της και να παρουσιάζεται ως ητοπαθής και ως μια χώρα η οποία υποχωρεί μπροστά στην παραμικρή πίεση. Τι κάναμε ακριβώς όταν έγινε το σύμφωνο αυτό της γαλάζιας πατρίδος, αυτό το Μαβί Βατάν? Πόσοι έχουμε αντιληφθεί? Άκουσα τις προάλλες και μία πραγματικά, έτσι, και θα σας την πω,
μια πραγματικά ενδιαφέρουσα, εντός εισαγωγικών το ενδιαφέρουσα άποψη, την οποία εξέφρασε συνάδελφος πανεπιστημιακός, για το λαϊκισμό αυτών οι οποίοι, προσέξτε, ζητούν την άμεση ανακήρυξη της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης χωρίς να ξέρουν ότι η ανακήρυξη χρειάζεται συζήτηση και με την άλλη πλευρά. Αυτός ο άνθρωπος είναι διδάκτορ διεθνούς δικαίου και διεθνών σχέσεων και δεν γνωρίζει, και μάλιστα κατά καιρούς εμφυλοχωρεί η παρουσία του στο Υπουργείο Εξωτερικών, και δεν γνωρίζει ότι η ανακήρυξη, αγγλιστή declaration, είναι μονομερώς ασκούμενη νομικά ενέργεια. Ποια είναι η ενέργεια η οποία απαιτεί είτε διάλογο είτε δικαστική διευθέτηση σε διεθνές δικαιοδοτικό όργανο? Η delimitation, δηλαδή η οριοθέτηση. Πρώτα λοιπόν μονομερός και νομίμως, σύμφωνα με το Διεθνές Δίκαιο της Θαλάσσης, κάνεις την declaration, δηλαδή την ανακήρυξη, κάνεις μετά συζήτηση για να φτάσεις στην διευθέτηση την πιθανή. Διευθέτηση τι? Διευθέτηση ενός συνυποσχετικού. Διότι με την Κύπρο, παραδείγματος χάρη, δεν χρειάζεται να πας σε δικαστήριο. Ήδη αφού κάναν την declaration οι Κύπροι, το συζητήσανε μαζί μας, εμείς τη δεχτήκαμε. Μάλιστα τους απαγορεύσαμε να πάνε λίγο πιο δυτικά, γιατί θα ενοχλεί η Τουρκία. Αυτά δυστυχώς τα απεκάλυψε ο τότε Υπουργός Εξωτερικών της Κύπρου, αν θυμάμαι, ο κύριος Ρολάνδης, ο οποίος είπε ότι ναι, η κυβέρνηση, λέει, του κυρίου Σιμίτη, λέει, ήταν εκείνη η οποία δεν μας επέτρεψε να προχωρήσουμε την αποκλειστική μας οικονομική ζώνη δυτικότερα, για να μην ενοχληθούν οι Τούρκοι. Κυκλοφορεί στο διαδίκτυο από τον ίδιο τον κύριο, τον τότε Υπουργό Εξωτερικών, τον Κύπριο. Δείτε το και μπορείτε να το σχολιάσετε και κάποια μέρα. Λοιπόν, εκεί δεν χρειαζόταν να πας σε δικαστήριο, γιατί οι δύο πλευρές το είχαν συμφωνήσει, δεν είχαν πρόβλημα. Εδώ όμως συζητάς με την απέναντι πλευρά μετά την ανακήρυξη, για να δεις πώς θα το διευθετήσεις, εάν οι δύο χώροι, γιατί και οι δύο κάνουν τις ανακηρύξεις τους, και αν οι δύο χώροι αλληλοεπικαλύπτονται, φωνάζει ο Δημήτρης τον Αχμέτ και του λέει, ρε εσύ Αχμέτ, ξέρεις κάτι, εδώ πέρα οι δύο ζώνες μας αλληλοεπικαλύπτονται. Πώς θα το λύσουμε αυτό το θέμα, αλλά να βρούμε μια άκρη. Αν ο Δημήτρης ή ο Αχμέτ είναι αμετάπιστοι, τότε εκείνο που γίνεται είναι η σύνταξη ενός συνυποσχετικού, η επικύρωση του συνυποσχετικού στο εκάστοτε κοινοβούλιο και η προσφυγή με βάση αυτό το συνυποσχετικό σε διεθνές δικαστήριο. Και προσέξτε, είναι πολύ ύπουλο και ύποπτο και βρωμερό και τρισάθλιο να λέμε τυχαία έτσι εκεί και ως έτυχεν διεθνές δικαιοδοτικό όργανο. Όχι, γιατί διεθνές δικαιοδοτικό όργανο μπορεί να είναι και ένα ad hoc δικαστήριο, όπως αυτό της Ιουγκοσλαβίας, κύριε Παπαδάτο, το οποίο γνωρίζετε πάρα πολύ καλά λόγω των σπουδών σας. Ad hoc δικαστήρια τι κάνουν, κύριε Παπαδάτο? Έρχονται να επικυρώσουν προηλημμένες αποφάσεις. Ναι, ή και εξοντώσεις. Εντάξει, στην συγκεκριμένη περίπτωση εξόντωση ήταν. Λοιπόν, αυτά λένε και προσπαθούν να πείσουν το δύστιχο τον νεοέλληνα, ο οποίος δυστυχώς μπαίνοντας στο σούπερ μάρκετ λιποθυμάει, τον βγάζουν 4 και δεν έχει χρόνο να κάτσει να σκεφτεί τι είναι declaration, τι είναι διάλογος διμερής, τι είναι delimitation, τι είναι συνυποσχετικό κτλ. Διότι δεν είναι η δουλειά του.
Μια ερώτηση προς επίρρωση, γιατί έχουμε φτάσει στον πυρήνα. Μιλήσατε και για τον κύριο Πρωθυπουργό. Έχω την αίσθηση, αν μου επιτρέπετε ένα μικρό σχόλιο, ότι με τον κύριο Σιμίτη έχουν και ιδεολογικές πορείες, οι οποίες δεν είναι τόσο ανταγωνιστικές. Η Νέα Δημοκρατία αυτή τη στιγμή είναι ένα Ναι, σημαντικό υβρίδιο. Ναι, έχει μια εξυγχρονιστική λογική, ας το πω έτσι, και όποιος καταλαβαίνει μπορεί να προσλάβει αυτό που όλοι το λέω. καταλαβαίνουν. Δεν είναι προσβλητικό, είναι Καθόλου. μια διαπίστωση. Ναι, ναι. Επειδή ο επενδυτικός όμιλος Great Center Connector γαλλικών συμφερόντων μας πληροφόρησε για το γεγονός ότι θα υπάρξει ενεργειακή συσχέτιση και σύνδεση με την Κύπρο, αλλά δεν ξέρουμε ακριβώς το ποσοστό, αν θα είναι 50%, αν θα είναι 60%, αλλά ενδεχομένως και η τουρκοκυριακή πλευρά να έχει δικαίωμα συμμετοχή στο λόγο έργων. Εγώ θα ήθελα να γνωρίζω μήπως αυτό αντί να μας οδηγήσει... Ποιο έργο, το έργο του καλωδίου συνδέσεως? Ναι, ακριβώς. Ποιος το είπε αυτό? Σηκώνω τα χέρια. Ποιος το είπε αυτό? Ακούγεται στα μίντια, διαβάζω εδώ διάφορα δημοσιεύματα, στον τύπο. Αλίμονό μας, δηλαδή, εγώ δεν το άκουσα από επίσημα χείλη αυτό. Όχι, ούτε εγώ δεν κατηγορώ κάποιον επίσημο. Αυτό λέγεται, σε περίπτωση που το πει κάποιος δικός μας, αυτό είναι σαν προδοσία, έτσι. Οκ, εντάξει, αυτό είναι σημαντικό να ακουστεί, διότι... Εγώ δεν το έχω ακούσει από κανέναν Έλληνα αυτό. Υπάρχουν δημοσιεύματα, εντάξει, δεν είπα ότι είναι το Υπουργείο Εξωτερικών το επίσημο. Απλά, κοιτάξτε, επειδή έχω την αίσθηση ότι προσπαθούν να λύσουν το Κυπριακό, να το πω έτσι, με έναν τρόπο που θυμίζει χειρότερη διαδικασία επίλυση από αυτή που είχε προταθεί στον κύριο Τάσο Παπαδόπουλο επί Κόφι Ανάν. Σαφέστατα. Είναι πολύ χειρότερο από το σχέδιο Ανάν, γιατί είναι διχοτόμηση. Όχι απλή διχοτόμηση. Είναι διχοτόμηση από τη μία ως πρώτο στάδιο και κυριαρχία του τουρκικού στοιχείου και σε ολόκληρη την Κύπρο το δεύτερο στάδιο. Νομιμοποίηση του εγκλήματος της εισβολής, του εγκλήματος της κατοχής και 7 εγκλημάτων πολέμου και κατά της ανθρωπότητος, τα οποία επισυνέβησαν επί του σώματος της Κύπρου, να πω μερικά: βιασμοί, καταστροφές πολιτισμικών μνημείων κτλ. Πρόσφατα μάλιστα για το θέμα των βιασμών εξεφράστηκε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, έτσι. Λοιπόν, 7 τέτοια εγκλήματα επιπλέον πολέμου και κατά της ανθρωπότητας, τα οποία, όπως γνωρίζετε από την ιδιότητά σας την επιστημονική, κύριε Παπαδάτο, δεν παραγράφονται. Νομικώς δεν παραγράφονται. Δεν μιλάω ηθικός εγώ αυτή τη στιγμή. Δεν κάνω ηθική αυτή τη στιγμή. Μακράνε μου. Δεν παραγράφονται. Και πέστε μου, ο κύριος Γκουτιέρες, αφού προηγουμένως έχει παραλάβει το βραβείο, το ανώτατο βραβείο και μάλατα Τούρκ από τα χέρια του κυρίου Ερντογάν, δηλαδή τι πήρε? Πήρε το βραβείο που φέρει το όνομα του σφαγέως των Ασσυρίων, των Αρμενίων, των Μικρασιατών και των Ποντίων. Και ήρθε μετά ως ουδέτερος διαμεσολαβητής να μας λύσει και το Κυπριακό, και εμείς πήγαμε, τους φίξαμε το χέρι και να αποθέσαμε τα ελπίδας μας για τη συνέχιση του διαλόγου, ο οποίος διάλογος όμως τι ζητάει? Πρώτα ζητάει 2 διαφορετικά κράτη και πολιτική ισότητα και κυριαρχική ισότητα. Να το εξηγήσουμε μια στιγμή. Βεβαίως. Καταρχάς το πολιτική ισότητα, το οποίο το παπαγαλίζουμε και εδώ στην Ελλάδα πολύ εύκολα όλοι. Παρατηρώ. Ο κάθε επικραμμένος λέει ριζονική δικοινοτική με πολιτική ισότητα. Παλιά δεν υπήρχε, αν θυμάστε κύριε Παπαδάτο, ο όρος με πολιτική ισότητα. Μπήκε η πούλος τα 2 τελευταία χρόνια. Λοιπόν, τι σημαίνει πολιτική ισότητα, αγαπητοί τηλεθεατές μας? Ότι η επίσημη καταγραφήσα πλειονότης του 82% έχει ακριβώς την ίδια δύναμη ψήφου με την επίσημη καταγραφήσα μειονότητα του 18% της τουρκοκυπριακής πλευράς. Ξέρετε πώς λέγεται αυτό, για να σας το θυμίσω, αγαπητοί μου φίλοι? Δεν απευθύνομαι σε εσάς κύριε Παπαδάτο. Πείτε μας, όχι, το καταλαβαίνω. Λέγεται apartheid. Ακριβώς αυτό ήταν το καθεστώς του apartheid στην Νότια Αφρική, όταν 10% Boers και Λευκοί βγάζανε τις κυβερνήσεις αδιαφορώντας για τις ψήφους δεκάδων εκατομμυρίων εγχρώμων.
Το ίδιο θέλουν να εφαρμόσουν αυτή τη στιγμή στην Κύπρο με τον όρο πολιτική ισότητα. Αλλά τώρα δεν αρκούνται και σε αυτό. Προσθέτουν και το κυριαρχική ισότητα. Δηλαδή μην μπερδευτεί κανένας και θεωρήσει ότι δεν είμαστε δύο κυρίαρχα κράτη. Αλλά προσέξτε όμως τώρα, ερχόμαστε και λέμε το εξής. Θα κάνουμε, λέει, 2 χρόνια πρόεδρος να είναι ο Ελληνοκύπριος επειδή είναι πιο πολλοί αυτοί, αλλά 1 χρόνο θα είναι και ο Τουρκοκύπριος. Και προσέξτε, πριν αρχίσει να εφαρμόζεται αυτό το μέτρο, θα υπάρξουν μεταβατικά 2 χρόνια, στα οποία το αεροδρόμιο της Τύμπου, το παράνομο, τα λιμάνια και ούτω καθεξής, τα κατηλημένα και παράνομα, θα μπουν κανονικά και επίσημα στο διεθνές εμπορικό μεταφορικό δίκτυο. Δηλαδή, αναγνώριση και επισημοποίηση της κατοχής και της εισβολής και δημιουργία κρατικών πλέον δομών αναγνωρισμένων από τη διεθνή κοινότητα. Αυτά Ναι. όλα θα τα κάνουμε. Και κάτι άλλο. Κάποιοι θα το λέγανε και προδοσία αυτό βέβαια, αλλά αυτό είναι η επιτομή της προδοσίας. Για αυτόν που θα το δεχτεί αυτό, είναι η επιτομή της προδοσίας. Προχωράμε. Και λέει, προσέξτε, λέει τώρα, αφού λέει θα γίνουν όλα αυτά, δεν είναι δυνατόν να μιλάνε μόνο οι Ελληνοκύπριοι της ήδη υπαρχούσης, προσέξτε το αυτό, της ήδη υπαρχούσης Κυπριακής Δημοκρατίας, κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, κράτος μέλος επίσημο αναγνωρισμένο του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Δεν είναι δυνατόν, λέει, να μιλάνε αυτοί. Δηλαδή τι να κάνουμε, να υποβαθμίσουμε το γεγονός ότι η Κύπρος είναι κράτος μέλος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και να υπησέρχεται, λέει, και η άποψη με βέτο της τουρκικής κοινότητας, η οποία θα είναι και αυτή ανεξάρτητο κράτος. Δηλαδή η Τουρκία, γιατί μεταξύ μας τώρα, και Παπαδάτο, χρειάζεται να το πω, όσο αστείο και αν φαίνεται, ποιος πιστεύει ακόμα ότι τη συζήτηση των δύο πλευρών την κάνουν οι Τουρκοκύπριοι με τους Ελληνοκύπριους? Πρώτα εδώ να συζητήσουν για πενταμερή. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εμείς, λέει, θα έχουμε κοινές απόψεις σε θέματα εξωτερικής και αμυντικής πολιτικής. Οι Τούρκοι με τους Έλληνες εντός Ευρώπης. Δηλαδή, προσέξτε τώρα, όπου χρειάζεται ομοφωνία, για να το κάνουμε λιανά, όπου χρειάζεται ομοφωνία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα έρχεται ο Τούρκος μέσω Κύπρου, η οποία Κύπρος θα είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά δεν θα εκφράζεται ως επίσημο κράτος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο τι μας έχει πει το Συμβούλιο Ασφαλείας και Γενικής Συνέλευσης με 5 αποφάσεις? Μας έχει πει ότι είναι το επίσημο κράτος, το οποίο μιλάει η επίσημη κυβέρνηση του κυρίου Χριστοδουλίδη στη συγκεκριμένη περίπτωση, και το υπόλοιπο είναι αποτέλεσμα εισβολής και κατοχής, όπου δεν ισχύει το acquis communautaire, δηλαδή το κοινοτικών κεκτημένων. Αυτά τελειώσανε. 2 κράτη τα οποία θα βγάζουν συμπέρασμα μεταξύ τους και μετά θα εκφράζονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αν το τουρκικό μέρος δεν συμφωνεί με το ελληνικό μέρος, θα προβάλλει βέτο. Και ολόκληρη η Ευρωπαϊκή Ένωση των 26 κρατών, θα γίνουν 27 τότε, δεν ξέρω πώς θα γίνουν, έτσι, θα κρέμεται από την Άγκυρα. Γιατί η Άγκυρα θα κατευθύνει το τουρκοκυπριακό κράτος. Όλα αυτά ετοιμάζονται να τα περάσουν τώρα. Και ήρθε, λέει, ο κύριος Γκουτιέρες και ξέφρασε, λέει, έτσι με ολίγην, έτσι πικρίαν, ότι δεν του τα είπε καλά η κυρία Ολγκίν. Δεν του εξήγησε ότι οι Τουρκοκύπριοι παραμένουν στις θέσεις τους τις αδιάλακτες. Ποιος κοροϊδεύει ποιον, κύριε Παπαδάτα, εδώ πέρα? Και γιατί εμείς πρέπει να κάνουμε ότι το πιστεύουμε? Τέλος πάντων, θα μου πείτε τι να κάνουμε. Όχι, δεν είπα να κάνουμε τίποτε τρελό, ούτε να βγούμε στα βουνά.
Είπα πολύ απλά ότι θέλετε να κουβεντιάσουμε. Δώστε μας ένα χαρτί στο οποίο θα μας λέτε ποιες είναι οι θέσεις σας και το οποίο θα κοινοποιηθεί. Εφόσον θέλετε να κοινοποιηθεί, ας κοινοποιηθεί και στην ελληνική πλευρά και στη βρετανική πλευρά και στην τουρκική πλευρά, εφόσον είναι εγγυήτριες δυνάμεις, και στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, και ελάτε να κουβεντιάσουμε. Να ξέρουμε όμως, θα συζητήσουμε ποιες είναι οι θέσεις του καθενός. Ελπίζω οι τηλεθεατές μας να καταλαβαίνουν το πάθος σας, γιατί εκφράζετε απόψεις με έτσι έναν πρωτοφανή τρόπο που μου αρέσει εμένα, διότι καμιά φορά όταν τα πράγματα είναι τόσο κρίσιμα πρέπει κάπως να παίρνουμε και θέση ο καθένας μας για να ξέρουμε τι λέμε. Μα Διότι έχω βαρεθεί, κύριε Παπαδάτο, γι' αυτό. Έχω βαρεθεί να τα μας σας λέω με καταλαβαίνω. ηρεμία, με ξανά με ηρεμία, Όχι, ξανά μα καλά τα πάλι κάνετε. με ηρεμία. Δεν μπορώ πια. Θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν, τελειώνοντας αυτή έτσι, την συνέντευξη, η οποία έχει και μια καταιγιστική πλευρά που μου αρέσει, ξαναλέω πολύ, γιατί καμιά φορά πρέπει να καταλαβαίνουμε ότι οι στιγμές που ζούμε στην ανθρωπότητα σήμερα είναι πολύ κρίσιμες. Πώς ξαφνικά, ενώ πολλοί έμπειροι πρωθυπουργοί κατά το παρελθόν, ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο κύριος Ανδρέας Παπανδρέου, ποτέ δεν διανοήθηκαν να αποκαλέσουν τη Ρωσική Σοβιετική Ένωση και τη ρωσοποποιημένη σε μεγάλο βαθμό Σοβιετική Ένωση ως προαιώνιο εχθρό της ανθρωπότητας. Προφανώς είχαν διαβάσει τι είχε γίνει στο Ναβαρίνο. Γνωρίζαν ότι ο ρωσικός στόλος ήταν και αυτός μια δύναμη ως εγκύτρια ασφάλειας μαζί με τους Γαλλοάγγλους. Θέλω να μου πείτε αν πιστεύετε ότι αυτός ο νεορατσισμός εναντίον της Ρωσίας, εγώ έτσι τον χαρακτηρίζω σήμερα στην Ελλάδα, που έχει γίνει αποκυβερνητικά, θα μου επιτρέψετε να πω, στελέχη, απαγορεύοντας ακόμα και μπαλέτα, ακόμα και γλωσσικά ζητήματα, φτάνοντας σε ένα επίπεδο φεδρότητας που δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ στην ιστορία του τόπου μας. Πόσο εποφελούμαστε από όλο αυτόν τον πόλεμο, τη στιγμή που βλέπουμε ότι το καθεστώς Ζελένσκι βρίσκεται σε πολύ μεγάλη κρίση και στις σχέσεις τους με τις Ηνωμένες Πολιτείες, γιατί ο κύριος Τραμπ, αν κατάλαβα καλά, δεν είναι και πολύ ευνοϊκός προς το να δώσει νέους Patriot, και αν τους δώσει δεν ξέρουμε πότε θα τους δώσει, ούτε τα εκατομμύρια, τα 400 Καταρχάς εκατομμύρια ευρώ. δεν ξέρουμε αν έχει περισεβάμενους. Πολύ ωραία. Αυτό είναι και κάτι σημαντικό, διότι Αυτό βλέπουμε ότι προέκυψε εσχάτως. γιατί το ένα μέτωπο συνδέεται με το άλλο και τελικά είναι ένα Έτσι. παίγνιο το οποίο δεν είναι τόσο Ναι. απομονωμένο όπως κάποιοι Έτσι. παρουσιάζαν στις αρχές και στις παρυφές του πολέμου. Θέλω να μου πείτε αν εμείς με αυτόν τον. Και να πω εδώ κάτι σε όλους όσους μας ακούν. Το να έχεις συμμαχικές σχέσεις ή καλή γειτονία με την παγκόσμια υπερδύναμη, την πυρηνική, τη μεγαλύτερη, δεν σημαίνει ότι πρέπει να αποδεχτείς ό,τι έχει σχέση με το εσωτερικό πολιτικό καθεστώς της χώρας. Από πού και ως πού προκύπτει ότι μια συμμαχική ή καλή γειτονία συνεπάγεται ταύτιση των πολιτικών συστημάτων κτλ. Αυτό δεν ίσχυε Άρα ποτέ. ταυτιζόμεθα, συγγνώμη, με τη λογική αυτή, που ξέρω ότι την πάτη δια της άτοπων απαγωγής. Το ίδιο συνεχίζω λοιπόν και λέω, με τη λογική αυτή που έχουν οι συγκεκριμένοι, τότε εμείς συμμεριζόμεθα τον πολιτικό πολιτισμό της Τουρκίας, Ναι, και θέλω να πω ότι όχι, αυτοί με την ισχυρίζονται, οποία έχουμε άριστες σχέσεις, αν δεν θα το πω απατώ. ευθέω, ισχυρίζονται ότι το καθεστώ του κυρίου Πούτιν, όπως το λένε, καταρχάς δεν έχουν καταλάβει ότι δεν είναι καθεστώ του κυρίου Πούτιν. Υπάρχει και εκεί ένα συνασπισμό εξουσία. Και αυτοί οι οποίοι τέλος πάντων λένε ότι είναι αντιδημοκράτες, να του πω, γιατί εγώ έχω προσωπική εμπειρία, ανοίγουν πολύ πιο εύκολα τα αρχεία του σε ξένους ερευνητές από ότι το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Και ο νοήτο. Λοιπόν, όταν Εγώ σας μιλάμε. είπα, το παράδειγμα που λέω είναι ότι αν δεχτούμε ότι έτσι είναι αυτά τα οποία λένε, Ναι, τότε θα έπρεπε να διακόψουμε κάθε σχέση με την Τουρκία. ήθελα Ή να ρωτήσω. να φυλακίσουμε κι εμείς όλη την αντιπολίτευση. Τους δημοσιογράφους και τους καθηγητές πανεπιστημίου. Πείτε μου, πιστεύετε ότι αυτή η εξωτερική πολιτική είναι προς το συμφέρον της Ελλάδος και της εξωτερικής αρμοδιότητας αυτή τη στιγμή? Όχι. Η πολιτική πρέπει να είναι πολυδιάστατη και να κρίνεται με γνώμονα το εθνικό συμφέρον και μόνο. Και θα σας πω το παράδειγμα και του Κωνσταντίνου Καραμαλή και του Ανδρέα Παπανδρέου, το οποίο ήδη αναφέρατε προσφύγως, ότι εκείνο το οποίο έκαναν ήταν ακριβώς να έχουν πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική. Βλέπουμε ότι έχουμε χάσει αυτόν τον γνώμονα και από τη στιγμή που τον έχουμε χάσει υφιστάμεθα το κόστος. Όταν ξεκίνησε αυτός ο πόλεμος, η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, είχα πει χαρακτηριστικά το εξής, ότι βεβαίως η Ελλάδα δεν μπορεί ποτέ να υποστηρίξει έναν εισβολέα, γιατί υπήρξε θύμα εισβολής ο ελληνισμός. Υπονοούσα την Κύπρο. Γι' αυτό λοιπόν εκείνο το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι, εφόσον
Καταρχάς, και η Ελλάς και η Κύπρος είναι δύο ευρωπαϊκά κράτη, αλλά τα μόνα ορθόδοξα ευρωπαϊκά κράτη. Δηλαδή υπάρχει μια πολιτισμική επικοινωνία μεταξύ και της Ουκρανίας και της Ρωσίας και της Ελλάδος και της Κύπρου, και άριστες σχέσεις της Ελλάδος και της Κύπρου και με την Ουκρανία και με τη Ρωσία. Θα πρέπει την διαμεσολάβηση για την εξέβρεση διπλωματικής λύσεως να την αναλάβουν η Κύπρος και η Ελλάς ως τα μόνα συγγενή πολιτισμικώς ευρωπαϊκά κράτη. Η δε Ελλάς για ένα λόγο παραπάνω ότι ήταν και κράτος του ΝΑΤΟ. Ξέρετε τι έγινε μετά, ναι. Μετά είπα και το άλλο, στο ίδιο μου άρθρο στην εφημερίδα Δημοκρατία. Είχα πει ότι, και να πούμε και κάτι άλλο, ασκούμε κυρώσεις εναντίον της Ρωσίας ως κράτος εισβολέα. Μήπως θα πρέπει να το ξαναδούμε τώρα και το θέμα με την Τουρκία και να ζητήσουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση να ασκηθούν ανάλογες κυρώσεις και στην Τουρκία για την εισβολή και κατοχή της στην Κύπρο. Από εκεί και μετά καταλαβαίνετε ετέθην εις την γέαινα του πυρός. Λες και Ναι, είπα τίποτε το περίεργο. ναι, και νομίζω ότι γνωρίζω γιατί το κάνανε σε εσάς αυτό και σε κάθε άλλο άνθρωπο ο οποίος εκφράζει την αγωνία του, διότι οι ίδιοι οι οποίοι υποστηρίζουν ότι θα πρέπει να υποστηριχθεί η Ουκρανία ποτέ δεν έχουν το ίδιο ενδιαφέρον και απέναντι στην Κύπρο, έχω την αίσθηση. Έχουν δύο μέτρα και δύο σταθμά. Μα Μάλιστα, σαφές. μάλιστα να πούμε ότι η Ουκρανία δεν είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που το ξέρει ο κόσμος αυτό. Ναι, βέβαια. Άρα αυτή όλη η υποστήριξη εδράζεται σε μια άλλη βάση. Επίσης να πούμε ότι και η ίδια η διεθνής κοινότητα της δυτικής νατοικής λογικής δεν εφήρμοσε ποτέ και το memorandum του 1994 μεταξύ Ουκρανίας, Ρωσίας, Ηνωμένων Πολιτειών και Αγγλίας, δηλαδή την δέσμευση ότι δεν θα υπάρξουν βιολογικά και πυρηνικά όπλα. Το κάνανε δημιουργώντας ένα πρόβλημα ασφαλείας πολύ μεγαλύτερο, που έχει πολύ μεγάλο βάθος. Άρα νομίζω ότι η ελληνική πλευρά, κύριε Μάζη, αν συμφωνείτε, θα έπρεπε να δει τα πράγματα στην ιστορική τους διάσταση και όχι να κινηθεί με λογίδρια συναισθηματικά τα οποία παραπέμπουν στον ψυχρό πόλεμο. Γιατί ο κόσμος είναι πιο πολύπλοκος. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε ως προς αυτό. Συμφωνώ απολύτως, αλλά εκείνο το οποίο έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι να διαβάσουμε λίγο δύο σημαντικούς διανοουμένους του 20ου αιώνος, των αρχών του 20ου αιώνος, αφενός μεν τον Αλεξάνδερ Κοζέφ, αφετέρου δε τον Γκούντενχόβεν Καλέργη. Δεν θα πω περισσότερα τώρα, αλλά έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον οι αγαπητοί μας τηλεθεατές να διαβάσουν τον Αλεξάνδερ Κοζέφ, Κοζέφνικοφ ήταν το όνομά του, και βεβαίως από τα μεγάλα στελέχη των οικονομικών συμβούλων και του Ντεγκόλ, και τον Γκούντενχόβεν Καλέργη, τον κοσμοπολίτη αυτό κόμι, ο οποίος είχε 3-4 καταγωγές και ο οποίος ήταν ο δημιουργός της Πανευρώπης. Μέχρι σήμερα στην Ευρώπη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δίδεται βραβείο Γκούντενχόβεν Καλέργη στις μεγαλύτερες προσωπικότητες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Πήρε και η κυρία Μέρκελ τέτοιο, έτσι το τονίζω δηλαδή, για να δουν από πότε αυτού του είδους οι φοβίες και τα κλισέ ισχύουν στη δημιουργία αυτής της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Και να σας πω και κάτι, επειδή έχουμε ακόμα, δόξα τω Θεώ, ολόκληρο τον Αύγουστο μπροστά μας, θα τους κάνει πάρα πολύ καλό να κάτσουν να το διαβάσουν. Είναι καλύτερη ευκαιρία στις διακοπές τους, για να ξαναγυρίσουν να δούνε πότε σχεδιάστηκαν αυτά τα πράγματα, από ποιους και πότε επισημοποιήθηκαν. Ξέρετε, ο κύριος Καλέργη ήταν εκείνος ο οποίος έβγαλε και το έμβλημα της Ευρωπαϊκής Ενώσης. Ήταν και εκείνος ο οποίος επέλεξε την οδή στη χαρά του Μπετόβεν ως ύμνο της Ευρωπαϊκής Ενώσης. Δεν είναι οποιοσδήποτε περαστικός. Να κάτσουν λοιπόν να τον διαβάσουν, θα μου κάνουν μεγάλη χάρη. Με αυτή την προτροπή να σας ευχαριστήσω θερμά για αυτή την σχεδόν μονόρη και σημαντικότατη συνέντευξη.
Να πω ότι όπως και ο Καποδίστριας κάποτε επέλεξε η Ελβετία να γίνει ουδέτερη, δεν είναι τόσο κακό να προσπαθήσουν και οι Ευρωπαίοι να σκεφτούν ότι μια ουδέτερη Ουκρανία θα μπορούσε να δώσει ένα τέλος στην αιματοχυσία. Το λέω ως μια πρόταση, αντί να σκέφτονται τις απόψεις του μηδενικού αθροίσματος της ολοκληρωτικής νίκης απέναντι σε μια τεράστια πυρηνική υπερδύναμη που νομίζω ότι δεν είναι ρεαλιστικό. Ελπίζω ότι θα σας ξαναδούμε στο κανάλι μας και σας ευχαριστώ ολόψυχα και ολόθερμα για το χρόνο σας αυτές τις μέρες, τις ζεστές του Αυγούστου. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε καθηγητά. Κύριε Μάζη, χίλια Εγώ ευχαριστώ. ευχαριστώ κύριε Παπαδάτο, είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή. Γιατί είστε από τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν βαθύτατη επιστημονική βάση και αυτά τα οποία τα λένε δεν τα λένε εν θερμό, τα λένε με νυφαλιότητα και ακρίβεια επιστημονική. Και γι' αυτό σας χαίρομαι και σας θυμίζω ότι σας είχα δει σε μια άλλη εκπομπή και εν τη απουσία σας είχα πει τα καλύτερα λόγια στον αέρα, αλλά είχατε ήδη αποχωρήσει από το μικρόφωνο. Έτσι Ναι, λοιπόν ήταν και ένα ενθυμούμε. χρέος μου να είμαι μαζί Είναι σας. και δικό μου χρέος να σας ευχαριστήσω για αυτό. Απλά ήταν λίγο δύσκολες οι συνθήκες εκείνου του στούντιο. Δεν μπορούσα στον αέρα να εκφραστώ. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά πάρα Ευχαριστώ και εμείς. πολύ και ελπίζω ότι η συζήτησή μας θα προβληματίσει πολύ κόσμο. Να είστε καλά, κύριε Μάζη. Κύριε καθηγητά, Γεια ευχαριστώ σας κύριε πολύ. Παπαδάτο. Γεια Ευχαριστώ σας. για τα καλά σας λόγια. Γεια σας.